Η ρομποτική τεχνολογία εφαρμόζεται διεθνώς με επιτυχία εδώ και περίπου 2 δεκαετίες, αποτελώντας ένα από τα πιο σημαντικά επιτεύγματα της σύγχρονης χειρουργικής. Το σύστημα Da Vinci δίνει τη δυνατότητα στο χειρουργό να εκτελεί κινήσεις ακριβίας σε περιορισμένους χώρους με απόλυτη ακρίβεια, εξαλείφοντας το φυσιολογικό τρέμουλο των χεριών. Για τους ασθενείς, αυτό μεταφράζεται σε λιγότερο πόνο, μικρότερη απώλεια αίματος, ταχύτερη ανάρρωση και γρηγορότερη επιστροφή στην ποιότητα ζωής που είχαν πριν το χειρουργείο. Η ρομποτική τεχνολογία εφαρμόζεται σε πληθώρα ουρολογικών επεμβάσεων, όπως η ριζική προστατεκτομή, η μερική και ριζική νεφρεκτομή, η ριζική κιστεκτομή, καθώς και σε πολλές επανορθωτικές επεμβάσεις, όπως η πιελοπλαστική, η επανεμφύτευση ουρητήρα, καθώς και επεμβάσεις συριγγίων και προπτώσεων, προσφέροντας μέγιστη ασφάλεια, απόλυτο ογκολογικό έλεγχο και εξαιρετικά λειτουργικά αποτελέσματα. Η ρομποτική χειρουργική δεν είναι το μέλλον, είναι το παρόν και βρίσκεται εδώ στην Κλινική Άννασα στο Βόλο.